Γεια σας παιδιά, μύρισε άνοιξη σήμερα. Θέλω να σας δείξω κάτι. Παρήγγειλα και μου ήρθανε σήμερα ηλεκτρικά δίχτυα. Είναι για κοτόπουλα. Έχει 15 πασαλάκια λέει και είναι 50 μέτρα δηλαδή το μήκος τους. Στο ύψος είναι 1,20. Τι σκέφτηκα να κάνω. Εδώ είναι το χωράφι μας δίπλα από εδώ που έχουμε τα ζώα, μέσα στο αγρόκτημα, με τις ελιές της κορονέικης, τις μικρούλες που είναι τετραετίας. Πάνε για τον 5ο τους χρόνο. Πήρα λοιπόν, έφτιαξα 6 πρόχειρες μικρές φωλίτσες για τα κοτόπουλα και μετέφερα εδώ 25 μικρές πουλακίδες. Τις έχω αφήσει μέσα στο κοτέτσι για μία εβδομάδα, όπως σας είχα πει και σε προηγούμενα βίντεο. Τις αφήνω πάντα μέσα όταν τους αλλάζω τον τόπο, τις αφήνω πάντα μέσα μία εβδομάδα για να μάθουν τον καινούργιο τους χώρο. Έτσι ώστε να μην τις κυνηγάω να τις μαζεύω το βράδυ για να μπουν μέσα. Έτσι μαθαίνουν το κοτέτσι και από μόνοι τους μπαίνουν το βράδυ μέσα. Λοιπόν, τι σκέφτηκα. Θα βάλω εδώ αυτές τις 25 πουλακίδες και θα γλιτώσω το κούρεμα από αυτό το κομμάτι του χωραφιού. Θα γλιτώσω να κουρεύω όλο αυτό το κομμάτι που είναι γύρω στα 800 τετραγωνικά θα μου βγει η κάλυψη σε σχήμα τετράγωνο με τα δίχτυα που παρήγγειλα. Αυτά είναι 2,50, οπότε έχω 100 μέτρα για να μπορώ να φτιάξω περίφραξη. Από αυτή την πλευρά έχω ήδη το σύρμα που δεν μπορεί να έρθει κάτι. Έτσι φυλάω τα κοτόπουλά μου όλο αυτό το διάστημα. Οπότε θα πάμε να σχηματίσουμε εδώ έναν χώρο μέχρι τη μέση από το τολάκι, μέχρι τη μέση από το θερμοκήπιο. Θα πιάσω όλη αυτή τη σειρά με τις ελιές και θα κατέβω κάτω δεξιά μέχρι τη γωνία του χωραφιού και θα έρθω πάλι να κολλήσω πάλι στο φράχτη. Έτσι θα εκμεταλλευτώ τα 100 μέτρα μόνο για τις 3 πλευρές αυτές, εφόσον εδώ υπάρχει ρεύμα. Πάω να το ανοίξω τώρα, έχω αγωνία να δω τι θα βρω. Να δούμε τι έχει. Αυτά είναι στηρίγματα που καρφώνονται. Λογικά πρέπει να είναι kit επιδιόρθωσης. Είναι κάποια κορδονάκια που έχουν μέσα και σύρμα. Μάλιστα, είναι δεμένο με τα κορδόνια του. Κάτω βλέπετε έχει βέργες οι οποίες είναι μυτερές, αιχμηρές στο κάτω τους μέρους για να τα καρφώνουμε στο έδαφος, για να μπορέσουμε να προχωράμε. Θα δοκιμάσω λοιπόν να το ξεκινήσω από εδώ, από την αρχή, και θα αφήνω κάτω μέχρι να καταλήξω πού περίπου θα το βάλω. Και αφού καλύψω και τη τελευταία ρίζα, θα αφήσω τη γωνία του εδώ και θα έρθω μετά να φτιάξω αυτή την πλευρά του. Ωραία, πάει το ένα. Πάμε να ετοιμάσουμε τώρα το άλλο. Νομίζω ακριβώς ήρθα όπως τα υπολόγισα. Πήρα το δεύτερο κομμάτι τώρα για να το βγάλω από αυτή τη μεριά. Έτσι παιδιά, τώρα που τα έφερα τις δύο άκρες εδώ στο ίδιο σημείο, θα πάω τώρα, θα γυρίσω πάλι από την αρχή, να βάλω τα σταθερά, τα πρώτα τους δηλαδή, και θα έρθω πάλι πίσω τεντώνοντας το δίχτυ και καρφώνοντας τα πασαλάκια, για να έρθω να καταλήξω στο σημείο που ενώνονται τα δύο μαζί, τα δύο κομμάτια μαζί. Κοιτάξτε, εδώ ακριβώς θα κάνω την αρχή του, έτσι ώστε να συνδέσω
στο σύρμα που έτσι και αλλιώς τώρα έχουμε ρεύμα, με το ίδιο μηχάνημα δηλαδή, θα τροφοδοτούμε και το ηλεκτρικό δίχτυ αυτό που πήραμε μόλις. Κοιτάξτε πως είναι χαμηλά. Στο πρώτο καταρχήν δεν έχει μεταλλικό νήμα μέσα, γιατί δεν περνάει ρεύμα δηλαδή. Ξεκινάει από το δεύτερο. Αυτό το κάνουν για να μην γιώνει, λογικά. Στα κάθετα πάλι δεν έχει. Έχει μόνο στα οριζόντια. Αλλά έχει σε όλα τα οριζόντια μετά. Και έχει τα κάτω μικρά, επειδή είναι για κοτόπουλα, τα οποία έχουν απόσταση μεταξύ τους 5 πόντους και μετά ανεβαίνει, πηγαίνει στους 10 πόντους, τα δύο επόμενα, και μετά 15 πόντι και το τελευταίο επάνω είναι 20 πόντι. Η βλάστηση καλύτερα είναι να είναι περιορισμένη και να είναι χαμηλή. Έτσι γράφει. Και έχει λογική για να μην γιώνει. Αλλά εγώ πρώτα θα τα καρφώσω για να δω, να ταιριάξω ακριβώς πού θα μου έρθουν και μετά πολύ εύκολα μετακινώντας το λίγο δίπλα με το χορτοκοπτικό μπορώ να περάσω σε όλη τη γραμμή και να καθαρίσω από τα χορτάρια όλη τη διαδρομή του. Εδώ που θα το κάνω την αρχή, παιδιά, πρέπει να είμαι πολύ προσεκτικός, γιατί φοβάμαι μήπως έρθει σε επαφή το κορδόνι του με το σύρμα της περίφραξης και γιώσει. Οπότε πήρα ένα καδρόνι που έχω σημαδέψει, θα το κόψω στη μέση για να έχω και για τα δύο, και για την αρχή και για το τέλος. Και αφού σιγούρεψα το καδρονάκι στην περίφραξη, θα έρθω και θα του δέσω δύο σημεία εδώ. Ωραία, το κάναμε λοιπόν την αρχή. Από εδώ θα το συνδέσουμε με ένα καλώδιο με το ρεύμα επάνω στο σύρμα. Και πάμε τώρα, τεντώνοντας, να πάμε προς τα πέρα και να καρφώνουμε. Εδώ, παιδιά, που είναι η γωνία του, θα πρέπει να το στηρίξω καλά, έτσι ώστε να κρατάει αντίσταση και από τις δύο πλευρές. Γιατί τεντώνοντας τον πρώτο πάσαλο που κάναμε τη γωνία, ρίχνει το πρώτο κομμάτι του φράχτη που βάλαμε, το λυγίζει προς τα εκεί, γιατί είναι εύκαμπτος ο σωλήνας. Αρκετό είναι. Οπότε έτσι καλύτερα να είναι πιο ανοιχτό για να κρατάει κόντρα. Και ερχόμενος προς τα εδώ, πλέον δεν έχω πρόβλημα, κρατιέται τεντωμένο. Αυτό θα κάνω και στην άλλη τη γωνία. Με τον ίδιο τρόπο, παιδιά, έφτιαξα και από την άλλη μεριά το υπόλοιπο κομμάτι, το δεύτερο κομμάτι του δικτύου, και ήρθα και κατέληξα να τα ενώσω εδώ. Όπως βλέπετε δεν περνάει τίποτα μέσα από εδώ. Τα έφερα να φιλήσουν σχεδόν το ένα με το άλλο. Και στο επάνω τους κομμάτι που βγαίνει καλωδίωση για το ρεύμα, απλά τα ένωσα. Και εφόσον τώρα κατέληξα στο πώς θα είναι και πού θα μπει, αφού το τοποθετήσαμε δηλαδή, τώρα εύκολα θα τα ξεκαρφώσω, θα τα αφήσω απλά δίπλα από τη θέση τους και θα περάσω, εάν μπορέσω με το χλοκοπτικό τρακτεράκι, να κατεβάσω τα χορτάρια να είναι ένα με το χώμα δηλαδή και να μην πετάγονται πάνω στο δίχτυ έτσι ώστε να γιώνουν μια ποσότητα του ρεύματος. Και πάμε να το κατεβάσουμε. Θα το φέρω 1 μέτρο μέσα.
για να περάσουμε να κουρέψουμε ακριβώς εκεί που θα έπρεπε να είναι. Και πάλι τώρα θα το βάλουμε στην αρχική του θέση. Θα ξεκινήσουμε από το πρώτο που βγάλαμε και θα τα πάμε με σειρά, όπως κάναμε προηγουμένως. Έτοιμο, παιδιά. Το ξαναέβαλα όπως ήταν προηγουμένως. Και εδώ στο σημείο που πατάει κάτω πλέον είναι κουρεμένο, έτσι ώστε, κοιτάξτε, τα χορτάρια δεν πρέπει να φτάνουν σε αυτό το σημείο, γιατί το κάτω δεν έχει ρεύμα, οπότε πρέπει να είναι χαμηλά. Από μέσα θα το περιποιηθούν τα κορίτσια, σε λίγο καιρό θα είναι καθαρό. Απ' έξω, τώρα πιστεύω το πιο λογικό είναι να το ξεκαρφώνουμε και να καρφώνουμε λίγο προς τα εσωτερικά, προς το εσωτερικό κάθε τόσο, για να πηγαίνουμε πάλι σε καθαρό έδαφος και να μπαίνουμε μια φορά στο τόσο στη διαδικασία να κουρεύουμε απ' έξω. Με το σετ επισκευής είχε και αυτά τα άγκιστρα, τα πλαστικά, τα οποία τα έχει για αυτό το λόγο. Κάποια σημεία που είναι ανώμαλο το έδαφος εδώ σε κάποια σημεία, απλά θα βάλω αυτό για να κρατάει κάτω το τελευταίο σκοινί, έτσι ώστε να είναι τεντωμένο κάτω. Να πατάει στο έδαφος το πρώτο. Πάω να βάλω και στα υπόλοιπα. Και αφού το έδωσα ρεύμα πάνω από το σύρμα και θα περάσω τον γκρι το καλώδιο από εδώ για να μην υπάρχει πιθανότητα να κουμπίσει και να γιώσει, και θα φτιάξω εδώ την ένωση με το δικό του. Έτοιμο. Και μετά από μία εβδομάδα βγάλαμε τις κυρίες έξω. Το απολαμβάνουν από ό,τι φαίνεται. Θα το απολαύσουμε κι εμείς όταν καθαρίσουν το χωράφι μας εδώ από τα χορτάρια και δεν θα είμαστε αναγκασμένοι να κουρεύουμε ένα στρέμμα ακόμα. Θέλω να το τεστάρω, αλλά δεν μπορώ να πάρω την απόφαση. Γιατί έτσι ίσα που τσιμπάει, γιατί φοράω τα παπούτσια. Η Αλεπού βέβαια δεν έχει παπούτσια. Αν ακουμπήσω το ένα χέρι μου κάτω, αυτό ήταν καιρό. Λοιπόν, ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας και πατήστε το καμπανάκι για να λαμβάνετε ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζουμε βίντεο. Να είστε καλά.